Λοιπόν, στο σημερινό βιντεάκι, όπως είδατε και κάτω στον τίτλο, θα κάνουμε ένα βίντεο haul, αλλά ένα βίντεο haul λίγο διαφορετικό, γιατί έχω εδώ πέρα μαζί μου τον Αλέξη, τον αρμονιαστικό μου. Και σήμερα αποφασίσαμε από το κατάστημα New Chicks να ξοδέψουμε 200 δολάρια, σχεδόν 200 ευρώ πείτε, αγοράζοντας δώρα ο ένας τον άλλον. Δηλαδή, εγώ μπήκα στο κατάστημα, διάλεξα κάποιο πράγμα που έχω ακούσει ή χρειάζεται ο Αλέξης, αντίστοιχα ο Αλέξης για εμένα. Οπότε, ναι, σήμερα θα τα ανοίξουμε, θα τα δοκιμάσουμε και νομίζω πάμε στο βίντεο. Όπως βλέπετε, είμαστε σε ένα διαφορετικό background. Έχουμε κάνει κάποια βίντεο pre-film, γιατί βρισκόμαστε στην Κρήτη. Θα δείτε σιγά σιγά, θα ανέβουν και στο YouTube κάποια αντίστοιχα βίντεο με την Κρήτη και το γάμο της αδερφής του Αλέξη που συζητούσαμε τόσες πολλές φορές στα προηγούμενα haul, κυρίως με το Uber Pretty. Αλλά ναι, η μέρα έφτασε, πέρασε, είμαστε και λίγο μαυρισμένοι όπως μπορείτε να δείτε. Θα δείτε αρκετά βίντεο κατά τη διάρκεια, απλά έχουμε ακόμη κάποια pre-film από Νάουσα λόγω των διακοπών που θα κάναμε τώρα στην Κρήτη. Και είναι κάπως έτσι με ένα πρόγραμμα. Η λόγια για το κατάστημα New Chic πρωτού ανταλλάξουμε τα δώρα μας είναι ότι το κατάστημα New Chic περιλαμβάνει τα πάντα. Δεν σας κάνω πλάκα. Περιλαμβάνει από ό,τι είδα ανδρικά έως γυναικεία πράγματα, παιδικά προφανώς, πράγματα τεχνολογίας, πράγματα ρούχα, πράγματα gadget, πράγματα για το σπίτι, beauty. Α, ναι, είχε και make-up. Τα πάντα έχει μέσα. Χάνεσαι. Έχει πάρα πολλά, οπότε νομίζω ότι αξίζει να το δείτε. Και ανδρικά και γυναικεία και για το σπίτι πράγματα. Είμαι σίγουρη ότι θα βρείτε κάτι πολύ οικονομικό για οποιαδήποτε κατηγορία εσάς σας ενδιαφέρει και χρειάζεστε. Θα υπάρχει εννοείται από κάτω στην περιγραφή. Όμως λέω να ξεκινήσουμε με το τι σου πήρα εγώ, να μην διαστερούμε. Α, δεν το κάνουμε έτσι, θα το κάνουμε ένα λάξ. Ένα λάξ, θα ξεκινήσω εγώ πρώτος. Ωραία. Μου δίνεις ό,τι θέλεις, τα έχουμε εδώ πέρα μπροστά μας, τα έχουμε λίγο ψηλό ανοίξει. Ο καθένας όσο μπορεί πιο κρυφά από τον άλλον. Ωραία, λοιπόν, κλείσ' τα μάτια. Οκ. Είσαι έτοιμη? Το πρώτο είναι για την ακρίβεια ένα εργαλείο. Είναι μια συσκευή, η οποία δεν ξέρω, την έχουμε δει αρκετές φορές. Δεν ξέρω αν θα κάνει δουλειά, πρέπει να την δοκιμάσουμε. Είσαι έτοιμη? Ναι. Άνοιξε τα μάτια. Α, οκ, ναι, το έχουμε συζητήσει αρκετές φορές. Ότι θέλω να αγοράσω μια τέτοια συσκευή, γιατί μου άρεσε να πω το μαύρο για το Αλέξη, τα μαύρα στίγματα και γενικότερα. Και αυτή εδώ πέρα είναι μια συσκευή η οποία είναι γι' αυτό ακριβώς το πράγμα. Να δει δούμε. Γενικότερα φάνηκε να έχει καλές αξιολογήσεις στο site, ξέρω. Ναι, είναι μια, έχει τρία διαφορετικά εξαρτήματα και ένα που φοράει τέσσερα. Και βγάζει τα μαύρα στίγματα. Θα δοκιμάσω σίγουρα σε ένα επόμενο βίντεο στο κανάλι μου, γιατί νομίζω είναι ενδιαφέρον και για εσάς να δείτε λίγα πράγματα, ρε παιδί μου, για αυτή τη συσκευή, αν ενδιαφέρεστε κι εσείς. Και είναι και μια ευκολία, ο Αλέξης γι' αυτό μάλλον την πήρε. Σε ποιο να το δοκιμάσεις το βίντεο? Συνεχίζουμε λοιπόν. Οπότε ναι, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Νομίζω αυτό πιο πολύ είναι δικό σου τώρα. Εντάξει, ναι, αλλά εσένα σου αρέσει, είναι λίγο satisfying για εσένα να τα κάνεις τα μαύρα. Και τώρα δεν ξέρω πώς θα λειτουργήσει αυτό, θα δούμε. Ναι, αλλά τέλος πάντων. Το επόμενο δώρο είναι για τον Αλέξη και είναι σε τελείως διαφορετική κατηγορία από αυτή που μου πήρες εσύ. Okay. Οπότε νομίζω ότι είναι καλό να κλείσει τα μάτια. Καλά. Και λοιπόν, είναι αντσέτα, είναι αυτή εδώ πέρα η ολόσωμη, η οποία είναι σε μαύρο χρώμα. Ολόσωμη. Δεν έχω καταλάβει ακόμη αν φοριέται σε πιτζάμα ή αν φοριέται σαν εξωτερικό ρούχο, να το πω. Ναι. Wow. Η αλήθεια είναι ότι δεν έχω ολόσωμη. Δεν έχω φορέσει ποτέ, παίζει κι άλλο. Δεν έχω φορέσει ποτέ ολόσωμη. Νομίζω έχεις φορέσει του στιτς που είχα εγώ κάποιες. Χειμωνιάτικη. Αλλά αυτή είναι καλοκαιρινή. Εντάξει, το ξέρω λίγο, έχει φύγει το καλοκαιράκι. Αλλά ναι, μου άρεσε πάρα πολύ, τη θεώρησα πάρα πολύ γλυκούλικια και ειδικά τώρα που ακόμη κάνει ζέστη. Η αλήθεια είναι ότι είναι ωραία. Wow. Θυσιάστηκα. Αλήθεια. Λοιπόν, νομίζω ότι γι' αυτά πρέπει να τα δοκιμάσουμε κιόλας. Ναι, όντως, αξίζει να τα δοκιμάσουμε. Οπότε, πάμε να τα δοκιμάσουμε τώρα. Λοιπόν, μόλις πέρασα την ολόσωμη, μπορώ να πω ότι είναι υπέροχη.
Όπως είπα, είναι η πρώτη φορά που φοράω τέτοιο στυλ το καλό σου. Εντάξει, δεν ξέρω. Και είναι αναλαφρύ, δεν ξέρω, και από ποιότητα μου αρέσει πάρα πολύ η λιστάρα πάνω σου. Έχει γενικότερα και εδώ στη μέση ένα λάστιχο το οποίο σφυγεί. Τι νούμερο είναι αυτό? Το νούμερο που την πήρε είναι το small. Small, ναι. Και τώρα που τη φόρεσε, νομίζω σου κάθεται καλύτερα και εδώ πέρα στα μανίκια. Γενικότερα φαινόταν πολύ πιο φαρδιά. Αλλά όχι, αν φοράτε small, πάρτε small. Ναι, είναι τρίτο size. Είναι το λέω. Πόσα μπορώ εδώ εκεί μέσα. Είναι λίγο μεγάλη. Αλλά νομίζω σου κάνει τέλεια, ναι. Και σου πηγαίνει πάρα πολύ τα σχέδια, δεν ξέρω γιατί. Ναι. Γερμαναράκι. Από μένα σε παίρνω ένα thumbs up. Ωραία, και αφού περάσαμε στο κομμάτι του λογισμού, έχω και εγώ κάτι για σένα. Ωραία, και σταμάτησε. Χαίρετε, γεύτε. Κλείσε μάτια. Λοιπόν, το δικό μου είναι αυτό εδώ πέρα το μπλε. Μπορείς να ανοίξεις αυτή τα μάτια σου. Ωραία. Τι? Οκ, τι είναι αυτό? Είναι μια μπλούζα. Ναι, οκ, okay, εντάξει. Γιατί ναι, okay. Είναι μια λινή μπλούζα. Ωραία, καλοκαιρινή, γιατί τι. Εντάξει, ωραία είναι, όχι, εντάξει. Απλά είναι. Δεν ξέρω. Λίγο μεγάλη, μου φαίνεται. Δεν ξέρω, πρέπει να το δοκιμάσουμε για να στο βόθο. Δεν ξέρω. Πάντως είναι μια λινή μπλούζα. Δεν είναι και πάρα πολύ στο στυλ μου. Έχει εδώ πέρα τη λεπτομέρεια στα κουμπάκια, τα οποία είναι με λάστιχο. Δεν ξέρω, έτσι φαίνεται πάρα πολύ απλή η μπλούζα, να σου πω την αλήθεια. Και επίσης η μπλούζα είναι αρκετά μακριά. Ναι. Και έχει και αυτό εδώ πέρα να το τραβάς από το πλάι. Κάπως. Έτσι ώστε να μαζεύει και να κάνει μία σούρα κάτω. Αυτό είναι ωραίο, μου αρέσει. Δεν ξέρω. Κοίτα, γενικότερα τη βλέπω λίγο φαρδιά, αλλά πιστεύω ότι λόγω του ότι έχει αυτό το κορδονάκι κάτω θα μαζεύει καλύτερα. Οπότε πάμε να τη δοκιμάσουμε για να πούμε τις εντυπώσεις μας. Γιατί από ποιότητα μου άρεσε αρκετά. Έτσι κάπως λινό και φαίνεται πολύ αέρινο, έτσι. Πολύ φθηνό μπορεί να είναι ξιά και καλοκαίρινο μπορείς. Πάμε να το δοκιμάσουμε. Αυτό θα πει όλα. Λοιπόν, για την μπλε τώρα μπλούζα, το μανίκι είναι πάρα πολύ άνετο. Το νούμερο μου είναι καλό. Περίμενα να το έχω πιο φαρδί, αλήθεια είναι. Αλλά όπως μπορείτε να δείτε, είναι κάπως καλό. Είναι έτσι λινό και αέρινο ακριβώς όπως έπρεπε να είναι. Τώρα. Τα κουμπάκια είναι κάπως περίεργα. Δεν ξέρω, εσείς τι πιστεύετε, δείχνουν ωραία. Δεν είναι ότι με ξετρέλαναν, αλλά δεν είναι ότι δεν με ξετρέλαναν. Πιστεύω ότι είναι μια απλή μπλούζα, η οποία είναι λίγο αέρινη. Σαν ποιότητα, μου αρέσει τέλεια. Σαν σχέδιο, αλλά εντάξει, δεν το επέλεξα εγώ. Οπότε θα τη δώσω και την ίδια ένα thumbs up, γιατί σαν ποιότητα και γενικότερα. Σαν size ήταν πολύ καλό. Οκ, λοιπόν, επόμενο πραγματάκι που σου έχω πάρει εδώ. Δεν είναι ρούχο, αλλά φοριέται επίσης. Οπότε καλό είναι να καλύψεις τα ματάκια σου. Και είναι ρούχο και φοριέται. Οκ. Ναι. Εντάξει, πάμε γιατί είναι μόνο. Κλείς τα μάτια. Το επόμενο είναι αυτή εδώ πέρα η τσάντα. Τσάντα. Ναι. Η οποία είναι δερμάτινη. Και είναι σε μέγεθος iPad. Όχι, δεν στο πήρα για να πάρουμε iPad. Δεν είναι κάποιο κόλπο για να πάρουμε ένα iPad. Αλλά ναι, γενικότερα όπως βλέπετε από μέσα είναι έτσι κάπως δερμάτινη. Και απ' έξω. Βασικά ήθελα να πάρω μια άλλη, αλλά ήταν out of stock. Πιστεύω θα σου άρεσε πιο πολύ. Αλλά κατέληξα σε αυτήν γιατί ήταν μια απλή μαύρη τσάντα, μεγαλύτερη από αυτή που έχεις. Και νομίζω ότι χρειάζεσαι και μία μαύρη τσάντα γιατί η δική σου είχε χαλάσει κάπως. Κοίτα, δεν ξέρω πώς είναι η άλλη τσάντα που είναι όπως τώρα, αλλά αυτή είναι τέλεια. Wow. Μου άρεσε πάρα πολύ, ναι. Αλήθεια, σου αρέσει. Ναι. Χαίρομαι. Χαίρομαι αλήθεια πολύ. Μου αρέσει από την ποιότητα μέχρι και τους χώρους. Δηλαδή, θα κοιτάω το πρώτο πράγμα. Γιατί... Για να δούμε τι χώρους έχει. Έχει εδώ μπροστά ένα μικρό τσεπάκι. Mm-hmm. Ωραία. Εδώ μέσα έχει ένα τεράστιο χώρο. Το οποίο έχει μέσα και θερμάδι, ένα μικρό χώρο να διαχωρίσει κάποια πράγματα. Και το ωραίο είναι από πίσω έχει και πάλι ένα θερμάτ. Μπορεί να βάλει πάλι κάποια μικρό πράγμα. Τέλειο. Mm. Και εδώ μπροστά έχει ένα μαγνήτη. Γεια σου. Τέλειο. Σήμερα είναι το βίντεο τη χαρά. Εννοείται πω όλα θα βρίσκονται από κάτω στην περιγραφή. Και γενικότερα για το New Chic έχω εντυπωσιαστεί. Γιατί σχετικά με τόσο λίγα χρήματα μπορεί να πάρει σε αρκετά καλά πράγματα και το λέω αυτό γιατί συνεχίζονται αρκετά καλά πράγματα. Οκ. Και από μένα είναι πάντως. Οκ. Λοιπόν, οπότε
συνεχίζουμε. Ναι, κλείνω τα μάτια. Κλείσα τα μάτια σου. Κλείσα τα μάτια. Ναι. Ωραία, λοιπόν, επειδή πρέπει να δώσουμε κάτι αντίστοιχο, και δεν γίνονταν να το δώσει έτσι, χωρίς να πάρει κάτι αντίστοιχο. Ναι. Έτοιμη. Ναι. Άνοιξε τα μάτια. Bernice. Γενικότερα έρχονται έτσι σε ωραία συσκευασία. Μ' άρεσε αυτό. Είναι ωραία η φάντα. Αλλά αυτά τι κρατάω. OMG! Ρε Αλέξη, νομίζω θα πανήγγειλε άλλη μια τέτοια τσάντα. Αλήθεια. Δεν πειράζει, αν ξέρετε να δεις πώς θα πιέγουν μέσα. Δεν πειράζει. Τι λες τώρα, είναι Bernice Born to be Nice. Πρώτη φορά την ακούω τη μάρκα, αλλά έχει και γκαραντή, λέει. Μάλλον είναι κάποια συγκεκριμένη μάρκα που έχει το κατάστημα New Cheek. Γενικότερα δεν είναι ωραίο και σαν χρώμα και σαν. Σαν χρώμα νομίζω δεν έχω τέτοια. Είναι ωραίο. Και σαν ποιότητα ναι, είναι πάρα πολύ ωραία. Δεν μου μυρίζει πολύ πλαστική, αλλά εντάξει. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Άνοιξε. Δερμάτινη δεν είναι σίγουρα, παιδιά, αλλά. Πώς ανοίγει έτσι. Μη σε σέρα μου πήρε. Τι λες τώρα. Όχι. Πλάκα κάνεις. Νομίζω το New Cheek αξίζει άπειρα για τσάντες. Για να σου το πω γιατί. Για να δούμε και τα παιδιά. Άντε να μην κάνω σπον για τα επόμενα. Ουλαλά. Λοιπόν, πρέπει να είναι μία make-up μπάντα αυτή από ό,τι καταλαβαίνω. Ναι, μπορείς να βάλεις εδώ μήκα από εδώ πέρα. Γενικότερα στη φωτογραφία έχει εδώ πέρα σου πινέλα, κραγιόν μπορείς να βάλεις, κινητό, τα πάντα μπορείς να βάλεις. Έχει... Μου πήρες ένα φορητό, είσαι σε. Κάπως έτσι. Θέλω να δω στη φωτογραφία τουλάχιστον, δεν ξέρω. What? Λοιπόν, ναι, εδώ έχει δύο θήκες, στις οποίες χωράνε ή ένα κονσίλερ, ή ένα πινέλο χοντρό fluffy brush, κραγιόν, τι λες τώρα, κάρτες, κινητό. Ένα τσεπάκι εδώ, ε. Από εδώ έχει απέναντι άλλο τσεπάκι και άλλο τσεπάκι για κάρτες. Εντάξει. Εντάξει. Δεν έχει πολύ πρακτική στο άνοιγμα τώρα που το σκέφτομαι. Τέλεια! Wow, σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Αλέξη. Νομίζω δεν έχω καθόλου με τίποτα τέτοια τσάντα και είναι η πιο καλή τσάντα που έχω δει. Τέλεια. Ευχαριστώ. Εντάξει. Περιτό απλά. Τα λόγια περιτά. Έτσι. Δες πώς μπορείς να τη φορέσεις. Και έτσι μπορείς να τη φορέσεις. Τέλεια. Wow. Ίσως ενδιαφέρεται για την ολόσωμη μου, από κάτω στην περιγραφή. Είναι από το σαϊκό κομμάτι. Να δούμε λίγο πώς θα την ανοίξουμε όταν θέλουμε να πληρώσουμε. Ας πούμε και έχουμε το πορτοφόλι μας εδώ στην άκρη. Εντάξει, οκ. Okay. Ανοίγει. Πέρασε το τεστ, από ποιότητα είναι υπέροχη. Από χρώμα μου αρέσει αρκετά γιατί δεν έχω κάτι τέτοιο. Οπότε είναι πάρα πολύ περίεργη. Η επένδυση από μέσα είναι πάρα πολύ ωραία. Στον σχέδιο είναι περίεργο. Νομίζω μου αρέσει. Thumbs up. Αλλά έχω και εγώ κάτι τελευταίο να σου δώσω. Το οποίο είμαι σίγουρη ότι θα σε ενθουσιάσει άπειρα. Λοιπόν, ορίστε. Αυτό εδώ πέρα είναι δικό σου. Ναι, το έχω αφήσει στο πλαστικό επίτηδες γιατί. Τεράστιο. Δεν θέλω να κλάψει μόνο, εντάξει. Άρα στα μάτια σου. Τσάντα. Λάθος, τσάντα είναι. Τεράστιο. Ναι, άρεσε το. Σαν τσάντα πολλά το μόνο. Για να είσαι αυτή τη τσάντα, φαντάζομαι. Εκφέρ. Όχι. Είναι από αυτές τις αντιθέσεις που ήθελα. Λάχι κάνεις. Έλα. Oh my god. Πού πανίγεις. Και δεν έχω να τη φύφ. Φύνεις. Έχει και ένα καλώδιο. Ναι. Που μπορείς να τραβήσεις το κινητό σου. Λάχι κάνεις. Όχι. Και να βάλεις και τα ακουστικά. Έχει πάρα πολλές θήκες και ανοίγει έτσι. 180 μοίρες. Και επίσης δεν ανοίγει μόνο αυτό το κομμάτι. Ανοίγει και αυτό. Και επειδή εσείς μπορεί να αναρωτιέστε και να λέτε τι είναι το αντιθήφ. Πρακτικά έχει κρυφό κλείσιμο πίσω στην πλάτη. Ναι. Έτσι ώστε να μην μπορεί κάποιος να σου ανοίξει το φερμουάρ και να σου κλέψει το λάπτοπ που θα βρίσκεται στην πίσω τσέπη, όχι σε αυτήν εδώ πέρα μπροστά.
Είναι και διάβροχη. Και έχει αυτό το καλώδιο για να φορτίζεις από εδώ. Jesus. Εδώ έχει και κοιλιάδι. Εδώ λάπτοπ, τάμπλετ, τι φάση. Και εδώ. Ναι, εδώ έχει θήκες για κινητά, διάφορες θήκες για μικρές συσκευές, φορτιστές, τάμπλετ, λάπτοπ. Έχει και ελάστιχα για να μην φεύγουν. Εν τω μεταξύ, στην Instagram με όλη την ώρα τις τάμπλετ. Το ξέρω. Holy. Και μάντεψε. Για πες. Δεν είναι και πολύ ακριβή. Αλήθεια. Ναι. Γύρω στα 40 δολάρια κάνει. Οπότε ναι, ήταν σχετικά οικονομική τσάντα για τη χρησιμότητά της και νομίζω ότι είναι μια τελείως διαχρονική. Είναι μαύρη, αδιάβροχη και καλοφόρτη στη δουλειά και στο πανεπιστήμιο σου. Λοιπόν, επόμενη είναι η backpack. Δεν βλέπετε έτσι άφαρη, τώρα είναι ρόδα και καινή. Αλλά μόλις γεμίσει με λάπτοπ, με τα πάντα όλα, βιβλία, δεν ξέρω τι άλλο μπορούμε να βάλουμε εδώ μέσα, με τόσο χώρο που έχει. Θα δείχνει τέλεια. Δεν ξέρω. Τι λάθος αυτή τη τσάντα. Ειδικά εδώ πέρα αυτό η πατέντα με το καλώδιο που μπορείς να φορτίσεις και το κινητό σου με μια powerbank από μέσα, θα σπάει. Αδιάβροχη. Top, top, top. Δεν ξέρω τι να πω. Τη λάθος. Σίγουρα thumbs up. Την προτείνω ανεπιφύλακτα. Thank you, thank you. Εμένα με αγκαλιάζει. Τσάντα την αγκαλιάζει παραπάνω. Λοιπόν, αλλά έχουμε ακόμα και ένα τελευταίο. Ναι. Ωραία, είσαι έτοιμη. Ναι. Τέλεια. Θα πιστεύω ότι αυτό το τελευταίο θα σας αρέσει αρκετά. Οκ. Ετοιμή. Ναι. Άνοιξε μάτια. Πλάκα κάνεις! Ήθελες μια τέτοια παρόμοια. Θυμάσαι που ψάχναμε. Λοιπόν, παιδιά, όχι ρε φίλε, αλήθεια τώρα. Και δεν είναι διάφανη. Εντάξει. Δεν ξέρω, πρέπει να θυμάσαι τι να σου πω. Λοιπόν, είχαμε κάνει το βίντεο με τα γερμανικά. Μιλάμε για 24 ώρες γερμανικά με τον Αλέξη στο κανάλι και τον Τμή. Στις κάρτες θα υπάρχει. Και είχα δει μια μπλούζα η οποία θύμιζε λίγο αυτήν, κάπως έτσι στο στυλ της. Είχε λίγο και πιο πολλά στράσκεπτα. Και ήθελα να την πάρω. Αλλά ήταν τελείως διάφανη. Τελείως διάφανη. Είναι ακόμα καιρό και φαίνεται λίγο έτσι λιγότερο σύνθετο, νομίζω. Μου αρέσει, ναι, μου αρέσει η λεπτομέρεια που έχει στα μανίκια. Ναι. Ναι. Δεν είναι ωραία. Ναι. Είναι πολύ vintage. OMG. Αλέξη, έχεις γούστα. Οπότε ναι, πάμε να τη δοκιμάσουμε και αυτή την μπλούζα και να πούμε τις εντυπώσεις μας. Έτσι είναι φορεμένη η άσπρη μπλούζα. Επίτηδες άφησα ένα μαύρο μπουστάκι για να φανεί η διαφορά. Δεν ξέρω πώς τη βλέπετε εσείς. Εγώ βλέπω λίγο see-through, αλλά προφανώς και γι' αυτό το λόγο έβαλα ένα μαύρο μπουστάκι για να δω πόσο see-through είναι. Με ένα μπέζ σόρουχο και γενικότερα ένα άσπρο ή μπέζ δεν θα φαίνεται τόσο μεγάλη διαφορά. Στα μανίκια είναι 3 τέταρτα. Όπως μπορείτε να δείτε και είναι πάρα πολύ ωραία αυτό το σχέδιο. Είναι βαμπέλα και μου αρέσει πάρα πολύ. Δεν ξέρω, με ξετρελαίνει. Από ποιότητα για μένα είναι πάρα πολύ καλή. Είναι αυτό το αέρινο που δεν υδρώνει, που είναι ιδανικό για ένα βραδάκι ρε παιδί μου καλοκαιριού ή για άνοιξη φθινόπωρο. Ταιριάζει με όλα γιατί είναι μια λευκή μπλούζα και νομίζω είναι αυτή που ήθελα. Και ψάχνω όλο το καλοκαίρι σε όλα τα τουριστικά. Οπότε σίγουρα είμαι thumbs up. Οπότε ναι, αυτό το βίντεο μας. Προσωπικά μου άρεσαν όλα όσα μου πήρες. Και εγώ νομίζω ότι τα καταφέρεσαι και θα τα χρησιμοποιήσω όλα. Ναι. Εντάξει, όχι το ίδιο. Για κάποια λες wow. Εντάξει, η μπλούζα, ας πούμε, και η τσάντα που μου πήρες ήταν wow. Γιατί δεν έχω τέτοια τσάντα και μου φαίνεται πάρα πολύ. Ειδικά για ταξίδι. Ναι, συνεπάρχει. Η γενική εντύπωση για το New Chic είναι ότι είναι ένα καλό, αξιόπιστο κατά την άποψή μου κινέζικο κατάστημα, δηλαδή ό,τι πληρώσεις παίρνεις είναι true to size, είναι ακριβώς όπως είναι στις φωτογραφίες, τα χρώματα, δηλαδή η τσάντα ήταν μαύρη, δεν ήταν γκρι, είναι ακριβώς τα πράγματα έτσι όπως ήταν στις φωτογραφίες. Mm-hmm. Από ποιότητες γενικότερα χρησιμοποιούν κάποιες συγκεκριμένες μάρκες που έχουν δικές τους, οπότε μην περιμένετε να δείτε μέσα Zara ή μην περιμένετε να δείτε μέσα Nike, αλλά είναι κάποιες δικές τους αξιόπιστες μάρκες που μου αρέσουν αρκετά. Δοκιμάσαμε λίγο τα accessories, δοκιμάσαμε λίγο τα gadgets, δοκιμάσαμε λίγο τα ρούχα, ίσως μια επόμενη φορά και το make-up, δεν ξέρω. Σωστή. Οπότε ναι, αυτό το βίντεο μου ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, κάντε ένα μεγάλο like, subscribe, το κουδουνάκι, ενημερώνεστε κάθε πότε ανεβάζουμε ένα καινούργιο βίντεο. Και εμείς θα τα πούμε σε ένα επόμενο. Γεια σας!